Επιστρέψαμε Δήμος Σερών και πάλι στη συνέχεια και θα ολοκληρώσουμε και με τον κύριο Ματθαίου μάλιστα. Είναι ο κύριος Ματθαίου, ο Γιώργος Ματθαίου, Δημοτικός Σύμβουλος εν Ενεργεία με τη Συμμαχία Σεραίων, εκ νέου υποψήφιος με τη Συμμαχία Σεραίων. Κύριε Ματθαίου, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κυρία Νάβαλη. Καλησπέρα στους τηλεθεατές μας. Και να μας πείτε εσείς τις θέσεις που διατελέσατε αυτή την τετραετία. Εννοείται. Ονομάζω Ματθαίου Γιώργος, πλέον δεύτερη φορά που είμαι καλεσμένος στην εκπομπή σας, πριν από 4 χρόνια. Τα έχουμε ξαναπεί ενδιάμεσα, εντάξει. Ήταν και ο κορονοϊός που δεν φέραμε πόσα χρόνια κόσμο. Ήταν ο κορονοϊός. Ευχαριστώ τον Δήμαρχο Σερών Αλέξανδρο Χρυσάφη από την αρχή που εκλέχθηκα και μάλιστα ως ο δεύτερος νεότερος σε ηλικία του Δημοτικού Συμβουλίου με εμπιστεύτηκε μια θέση ευθύνης στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών. Εκεί πιστεύω, αφήσαμε έργο, τα πήγαμε εξαιρετικά. Τον πρώτο χρόνο, κυρία Νάβαλη, είχαμε κάνει ένα πρόγραμμα πάρα πολύ δυνατό στο αυτοκινητοδρόμιο Σερών. Φέραμε, όπως είναι το παγκόσμιο πρωτάθλημα Drift, φέραμε άλλον έναν αγώνα, ο οποίος ήταν με ταχύτητα με όνομα Time Attack. Θα ερχόταν δηλαδή ακόμα περισσότερος κόσμος στις αίρες μας, γιατί όπως γνωρίζετε το αυτοκινητοδρόμιο έχει και ανταποδοτικά ωφέλη για το Δημότη. Και ήρθε ο κορονοϊός, μας ακύρωσε το πρόγραμμα. Και τι άφησε όρθιο, το λέμε. Αλλά και πάλι εμείς κοιτάξαμε να δούμε, να βελτιώσουμε κάποια πράγματα, χρόνια προβλήματα που είχε το αυτοκινητοδρόμιο και πίστα, όπως την είσοδο. Κάναμε κάποια έργα με τις αντλίες που μάζευε νερά. Στο υπόγειο, έτσι. Στην είσοδο του αυτοκινητοδρομίου, στην υπόγεια. Ναι, στο υπόγειο ήταν. Δίκιο έχετε, στην υπόγεια. Φέραμε κάποιες σεραϊκές επιχειρήσεις και θα ήθελα τώρα και δημόσια να ευχαριστήσω το σεραίο επιχειρηματία που στάθηκε κοντά στο αυτοκινητοδρόμιο και πραγματικά σε όποιον χτυπήσαμε την πόρτα ήταν θετικός να διαφημιστεί στο αυτοκινητοδρόμιο ώστε να βοηθήσει σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία που ήρθαμε. Άλλο πρόβλημα που αντιμετωπίσαμε, το δίκτυο ίντερνετ. Δεν υπήρχε ίντερνετ, όχι να καλύπτει όλη την πίστα με γρήγορες ταχύτητες. Οπότε γνωρίζετε στο αυτοκινητοδρόμιο έρχονται κόσμος από κάθε μεριά του πλανήτη. Για την Ευρώπη δεν το συζητώ, Αγγλία, Γερμανία, Βουλγαρία, Ρουμανία, Ισραήλ. Δεν είχαν γρήγορο ίντερνετ. Το λύσαμε και αυτό το θέμα με σεραϊκή επιχείρηση. Και κάτι σταθήκαμε κοντά στη ρομποτική, δεν κόψαμε καμία διοργάνωση, ίσα ίσα μπορέσαμε και βοηθήσαμε και το F1 Schools και τα παιδιά που κάνουν ρομποτική με το φίλο μου που κάνει εξαιρετική δουλειά, το Μανώλη τον Τζελέπη. Πραγματικά αυτός ο άνθρωπος είναι κόσμο για το αυτοκινητοδρόμιο, του στέλνω και τα χαιρετίσματά μου και όσοι γονείς στέλνουν τα παιδιά τους στη ρομποτική θα συμφωνήσουν μαζί μου ότι είναι πραγματικά κάνει εξαιρετική δουλειά. Κάνει εξαιρετική δουλειά και τον ευχαριστούμε πραγματικά που είναι στις αίρες και μας στηρίζει. Το πιο σημαντικό που κάναμε στον ένα χρόνο στο αυτοκινητοδρόμιο, το πιο σημαντικό είναι ότι δώσαμε λύση στην ασφαλτόστρωση της πίστας. Εγώ τα λέω, αναλάβαμε ένα έργο από τον κύριο Αγγελίδη για την ασφαλτόστρωση της πίστας. Αυτά τα χρήματα υπήρχαν ως ΣΑΤΑ. 400.000 για την ασφαλτόστρωση της πίστας. Υπήρχε όμως κόλλημα. Μπορεί να δοθεί ως ΣΑΤΑ από το Δήμο Σερών για έργα που είναι να γίνουν δρόμοι, διάφορα άλλα υποδομές σε μια ΑΕ, όπως είναι το αυτοκινητοδρόμιο, ασχέτως τα αποδοτικά. Ανταποδοτικά το αυτοκινητοδρόμιο το ξέρουμε όλοι. Στηρίζει και το Σεραίο, στηρίζει και τις σεραϊκές επιχειρήσεις. Δεν πάβει όμως να είναι μια ΑΕ, ασχέτως που είναι και ο Δήμος κύριος μέτοχος. Δώσαμε λύση σε αυτό το θέμα. Δεν ήταν εύκολη λύση. Τώρα δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες τι κάναμε. Δώσαμε λύση και επιτέλους έγινε ασφαλτόστρωση. Εγώ βέβαια, ενώ είχαμε επί της δικής μου διοικήσεως είχαμε κάνει το 90% της δουλειάς, παρέδωσα στον επόμενο πρόεδρο, τον κύριο Μερετούδη, που δικής του θητείας ολοκληρώθηκε και το έργο της ασφαλτόστρωσης. Όπως και οι δημοτικές αρχές, έτσι και οι προεδρίες, υπάρχει και συνέχεια. Ο ένας συνεχίζει τη δουλειά του άλλου. Τα είχα ξαναπεί και πριν από 4 χρόνια. Ανέλαβα από έναν πολύ αξιόλογο άνθρωπο, τον κύριο Παπαβασιλείου. Συνεχίσαμε
Και θέλω να πιστεύω ότι το αυτοκινητοδρόμιο έχει μια συνέχεια. Υπάρχουν άτομα στη διοίκηση, υπάρχουν άτομα από τη ΛΑΜΣ, οι οποίοι πραγματικά αγαπάνε την πίστα και όποτε του ζητηθεί είναι εκεί δίπλα να βοηθήσουν. Αυτά με το αυτοκινητοδρόμιο. Και στη συνέχεια αλλάξατε Στη συνέχεια, πόστο. ναι, για ένα χρόνο είχα ζητήσει εγώ ίδιος από τον Δήμαρχο για μια επαγγελματική ευκαιρία που είχα. Ήθελα να διακόψω ένα χρόνο, πραγματικά να δουλέψω σε ένα έργο που το ήθελα πάρα πολύ, που ασχολείται με οπτική ίνα. Τελείωσε αυτό το έργο, ξαναγύρισα και κατευθείαν πάλι, και τον ευχαριστώ, μου ανέθεσε την Προεδρία της ΕΣΕΔΕ. Τι είναι ΕΣΕΔΕ? Πρωτοβάθμια Επιτροπή Εκπαίδευσης, Δευτεροβάθμια Επιτροπή Εκπαίδευσης. Υπάρχουν δύο επιτροπές, η ΕΣΕΠΕ και η ΕΣΕΔΕ. Η ΕΣΕΔΕ στην ουσία διαχειρίζεται τα λειτουργικά έξοδα των σχολείων. Η ΕΣΕΔΕ, που είμαι εγώ πρόεδρος, διαχειρίζεται τα λειτουργικά έξοδα των γυμνασίων και των λυκείων. Εκεί να δείτε πόσο δύσκολο είναι ένα δύσκολο κομμάτι αυτό και δεν ξέρω αν υπάρχουν οι πόροι για να μπορέσουν να γίνουν όσα πρέπει να γίνουν στα σχολεία. Το έχω πει, κύριε Ανάβαλη, και στους λογαριασμούς που διατηρώ στα social media, όσοι με ακολουθούν, έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα διότι οι ανάγκες των σχολείων, δεν μιλάω για κτηριακά τα οποία είναι στην ουσία της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου, εμείς είμαστε τα αυτιά και τα μάτια των καθηγητών, μεταφέρουμε τα προβλήματα, αλλά και πάλι και στις λειτουργικές δαπάνες και υπολογιστές. Κάποια σχολεία, όπως είναι τα τεχνικά λύκεια, το εργαστηριακό κέντρο, έχουν εργαστήρια, έχουν ανάγκες, πρέπει να αγοράσουν εξοπλισμό. Τα χρήματα πραγματικά που δίνονται από το κράτος στους Δήμους καλύπτουν με τα βίας τη θέρμανση. Βέβαια, ως Δημοτική Αρχή και από τον προηγούμενο πρόεδρο του Σάββατο Ρίζο, τον αείμνηστο κύριο Σιαμάγκα, κάναμε μια πολύ καλή δουλειά. Στα σχολεία μπορέσαμε να αλλάξουμε, βάλαμε φωτοβολταϊκά. Σε κάποια άλλα σχολεία τα συνδέσαμε με αέριο για πιο οικονομική Αυτό περνάει θέρμανση. μέσα στην Επιτροπή. Περνάνε όλα φυσικά. Αλλά η εκτέλεση γίνεται από την τεχνική υπηρεσία. Ναι. Εμείς είμαστε πραγματικά τα μάτια και τα αυτιά των εκπαιδευτών. Ακούμε τις ανάγκες τους, ό,τι μπορούμε να το λύσουμε οι ίδιοι πραγματικά, και το λέω σε όλους, θέλουμε να το λύσουμε. Ό,τι άλλο δεν είναι δικιά μας αρμοδιότητα, μπορούμε να πάμε μέχρι και στο Υπουργείο. Αυτή τη στιγμή το διαχειρίζεστε, είστε ακόμη στην Επιτροπή. Είναι όλα εντάξει με τα σχολεία? Έχουν γίνει όλοι οι απαραίτητες αλλαγές, συντηρήσεις κτλ? Ως πρόεδρος της ΕΣΕΔΕ, που είμαι εγώ στα γυμνάσια και στα λύκεια, έχουν γίνει φυσικά όλες οι απαραίτητες αλλαγές. Δεν θα μείνει σχολείο, ούτε ποτέ έμεινε σχολείο χωρίς θέρμανση. Και είμαι περήφανος και για μας και για τους προηγούμενους. Είμαι περήφανος γιατί όσα άτομα έχουν ασχοληθεί με τις επιτροπές των σχολείων στο Δήμο Σερών ήταν άνθρωποι άξιοι. Ποτέ δεν ακούστηκε στο Πανελλήνιο να έχει πρόβλημα σχολείο με τη θέρμανση. Σε άλλους νομούς, γειτονικούς νομούς και γενικά σε νομούς όλης της Ελλάδος υπάρχουν προβλήματα. Εμείς εδώ στις Σέρρες είμαστε πραγματικά σε μια καλή κατάσταση. Δηλαδή, ανάβουν τα καλοριφέρ σε ένα μήνα περίπου από τώρα, ναι. Ή δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα θα βρεθεί λύση, και μπορώ να σας το πω με υπευθυνότητα, γιατί όπως είπα υπήρχε ένας εξαιρετικός κύριος, ο κύριος Σιαμάγκας. Με τον κύριο Σιαμάγκα σαν αντιδήμαρχο παιδείας είχα ξεκινήσει τη θητεία μου στα σχολεία. Ένα γεγονός το οποίο με δυσαρέστησε πάρα πολύ, γιατί όπως γνωρίζετε ήταν ένας άνθρωπος αγαπητός, ένας άνθρωπος της προσφοράς με επίκεφαλαίο. Τώρα αντιδήμαρχος παιδείας είναι πάλι εξαιρετικός και φίλος μου, ο Γιάννης ο Δεσποτίδης, και του δίνω τα χαιρετίσματά μου, τους ή άλλους τα λέμε συχνά. Όχι, δεν θα μείνει ούτε δημοτικά. Μπορώ να σας το πω και για τα δημοτικά, δεν θα μείνει σχολείο χωρίς θέρμανση. Χρήματα υπάρχουν για τη θέρμανση, έτσι? Φυσικά. Πέρα από την αλλαγή στους καυστήρες και τη συντήρηση. Και να μην υπήρχαν, δεν θα τα αφήναμε έτσι. Υπάρχει και ο Δήμος που μπορεί να στηρίξει τα σχολεία με μια έκτακτη χρηματοδότηση. Για μας η παιδεία είναι το παν. Η παιδεία, αθλητισμός, αθλητικές υποδομές. Και όπως έχω γράψει, ας γίνει ρε παιδιά και ένα πανηγύρι λιγότερο και ένα έργο λιγότερο, αρκεί να είναι σωστά τα σχολεία μας, να είναι σωστά οι αθλητικές υποδομές. Εκεί πάνε τα παιδιά μας και
αθλούνται και μαθαίνουν τα γράμματα. Τώρα ζητάτε εκ νέου την ψήφο των Σεραίων. Τι λέτε με στις επαφές που έρχεται με τον κόσμο, τι ακούτε πρώτα-πρώτα, τι ακούτε στην πόλη, τι ακούτε στα χωριά? Πραγματικά θα ήθελα, κύριε Νάβο, να ευχαριστήσω τον κόσμο. Με συγκινεί η στήριξη του κόσμου προς το πρόσωπό μου. Του υπόσχομαι να παραμείνω πραγματικά έτσι όπως είμαι, γιατί αυτό μου ζητάει ο κόσμος. Γιώργο, μην έτσι όπως είσαι. Είμαι ένας εργάτης, όπως μου λένε, της τοπικής αυτοδιοίκησης. Δεν υπάρχει. Εγώ το δήμαρχο, πριν 4 χρόνια, του είπα, Δήμαρχε, εμένα δεν θα με ρωτήσεις τι θέλω. Βάλε με όπου θέλεις. Όπου και να με βάλεις, όποια θέση και να με βάλεις, θα προσπαθήσω, θα δω τα δεδομένα, να προσφέρω έργο. Το τηλέφωνο μου δεν θα το βρει κανένας κλειστό. Πάντα ό,τι μου ζητηθεί, και ας μην είναι στις δικές μου αρμοδιότητες, θα κάνω το παν για να εξυπηρετηθεί ο δημότης. Αυτό είναι ο Γιώργος ο Ματθαίου. Τι σας λένε στα χωριά, τι σας λένε στην πόλη, τι ζητάνε, αν ζητάνε κάτι? Σίγουρα ζητάνε, σίγουρα και εμείς ως Δημοτική Αρχή δεν μπορέσαμε να τα κάνουμε όλα. Δεν κάναμε το 100% του προγράμματος. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι δεν βάλαμε στόχους για να υλοποιηθούν μέσα σε 4 χρόνια. Δεν θα πω ήρθε ο κορονοϊός. Σε 4 χρόνια μπορεί να βάλεις ένα στόχο. Αυτό συμβαίνει σε όλους τους δημάρχους. Πείτε μου έναν δήμαρχο που μπόρεσε και έκανε όλα αυτά τα πράγματα που έβαλε στο πρόγραμμα. Το βάζουμε ένα πρόγραμμα, υπάρχει και συνέχεια. Όπως ο κύριος Αγγελίδης είχε κάποια πράγματα στο πρόγραμμά του, τα συνεχίσαμε εμείς και τα τελειώσαμε. Έτσι και στην επόμενη πενταετία υπάρχουν έτοιμα προγράμματα, έτοιμες μελέτες για να συνεχιστούν. Εμείς βαδίζουμε βάσει του προγράμματος. Όταν βάζει κάποιος για πρώτη φορά υποψηφιότητα και λέει ότι θα κάνω αυτά και αυτά, δεν εννοεί δηλαδή για την τετραετία? Δεν εννοεί για την τετραετία. Δεν εννοεί σίγουρα για την τετραετία. Ένα έργο που είχαμε εμείς στο πρόγραμμά μας ήταν η υπογειοποίηση της πλατείας εμπορίου. Μηχανικός είμαι και το γνωρίζω. Έχω δουλέψει σε μεγάλες εταιρείες. Δεν μπορεί να ολοκληρωθεί ένα τέτοιο έργο σε 4 χρόνια. Δεν υπήρχε έτοιμη μελέτη. Αυτό το λέει όμως. Δεν υπήρχε έτοιμη μελέτη. Ναι, είναι ο στόχος. Πρέπει να το λέει ο υποψήφιος στον κόσμο ότι δεν είναι πρόγραμμα τετραετίας, ότι είναι πρόγραμμα με ορίζοντα παραπάνω. Σίγουρα πρέπει να το λέει, γιατί ο κόσμος δεν μπορεί να ξέρει. Δεν μπορεί να ξέρει τώρα ο κόσμος. Παλαιότερα, ας πούμε, είχε διαβάσει και μεγαλοπρεπή έργα. Που όντως μπορεί να έγιναν προσπάθειες. Μπορεί να γίνει και κάποια μελέτη, κυρία Νάβαλη, και αύριο μεθαύριο να χαλάσει δουλειά και να μην γίνει ένα έργο. Όπως και παλαιότερα δήμαρχοι είχαν πει. Ο κύριος Βλάχος, επειδή διατέλεσα και στο αυτοκινητόδρομο μου Σερών, πραγματικά έκανε κάτι ακατόρθωτο. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό ο άλλος δήμος. Και πραγματικά κάθε φορά που δεν το έκανε όμως σε 2 τετραετίες ο Βλάχος. Δεν είναι το αυτοκινητοδρόμιο, ολοκληρώθηκε, απλά ενισχύθηκε. Απλά όμως όταν είπε ότι κάνω το αυτοκινητοδρόμιο, το ξεκίνησε στη δικιά του τη θητεία. Το ξεκίνησε και το τελείωσε. Και πραγματικά αυτό που έκανε ήταν ένα θαύμα. Ένα θαύμα. Δεν το τελείωσε όμως το κτίριο, συνεχίστηκε και αργότερα. Είναι πολύ μεγάλο το έργο αυτό. Καταλάβατε. Δεν έμεινε απλώς στη Για μένα μελέτη το μισό έργο είναι η μελέτη. Το μισό έργο είναι η μελέτη. Όταν εμείς ως Δημοτική Αρχή έχουμε για όλο το πρόγραμμά μας έτοιμες μελέτες, σημαίνει ότι όποιος και να είναι ο επόμενος δήμαρχος, που εμείς θέλουμε να είμαστε εμείς, να μας δώσει ο κόσμος το δικαίωμα να συνεχίσουμε το έργο μας, θα παραδώσουμε έτοιμες μελέτες. Όποιος θέλει μπορεί να ξεκινήσει να τελειώσει έργα. Εντάξει, ένα πρόβλημα ήταν ότι. Οι αρχές έχουν συνέχεια, εννοείται αυτό. Δεν γίνεται από μια δημοτική αρχή. Τα μεγάλα έργα μιλάμε έτσι τώρα. Έτσι ακριβώς είναι. Κάποια γίνονται βέβαια, αλλά κάποια άλλα δεν γίνονται. Κάποια γίνονται, κάποια άλλα δεν γίνονται. Όλα θα γίνονται. Ποια έργα δεν έγιναν. Οπότε, εσείς τι έχετε να πείτε στους Σεραίους δημότες που μας ακούνε αυτή τη στιγμή? Θα ήθελα να παρακαλέσω τους Σεραίους δημότες να δείξουν εμπιστοσύνη στη δημοτική μας αρχή. Πραγματικά είμαστε άνθρωποι της προσφοράς όλοι. Δεν ζητάω προσωπικά το σταυρό μου, ζητάω τον ψήφο στη Συμμαχία Σεραίων. Έχει αξιόλογα άτομα το ψηφοδέλτιο. Γιατί δεν ζητάτε την προσωπική ψήφο? Όποιος, κυρία Νάβαλη. Λογικό είναι να ζητήσετε, δεν είναι αθέμητο, μην τρέπεστε. Ποτέ πραγματικά, αν πιστεύει ο κόσμος ότι αξίζω, μπορεί να με ψηφίσει. Δεν μπορώ να βάλω τον εαυτό μου σε αγωνισμό με άλλους συναδέλφους. Πραγματικά τους θεωρώ όλους, ακόμα και στα χωριά και τους 300 αξιόλογους. Όλοι αξίζουν την εμπιστοσύνη και τον ψήφο του κόσμου.
Εγώ τι να σας πω, καλή επιτυχία να σας ευχηθώ. Ευχαριστώ πολύ, να είστε κυρία καλά, Μάγουλα, καλή ευχαριστώ. δύναμη, γιατί τελευταία εβδομάδα, το ξέρετε και από την προηγούμενη φορά, είναι ζόρι. Ναι. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Τελευταία εβδομάδα πιο πολύ τρέξιμο, πιο πολύ άγχος, πιο πολύ πίεση γενικότερη. Μία εβδομάδα έμεινε, τώρα θα δώσουμε Θα τον αγώνα τελειώσετε μας. όμως. Και Θα βγει από την πρώτη Κυριακή αυτή τη φορά δήμαρχος, οπότε τελειώνει η υπόθεση. αυτό είναι και ευχάριστο. Ηρεμούν όλοι. Αυτό είναι και ευχάριστο, μια εβδομάδα λιγότερη κούραση. Τρέξιμο. Και τρέξιμο, ναι. Καλή επιτυχία, κύριε Σας Ματθαίο. ευχαριστώ Να είστε πολύ. καλά. Σας ευχαριστώ. Πάμε σε διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε.